Παίκτες ο Κώστας Κοκκινάκης και ο Κωνσταντίνος Βασάλος. 3, 2, 1. Έφυγε Κωνσταντίνος και Κώστας. Ο Κωνσταντίνος πιο γρήγορα. Παίρνει καλά τα δικά του κομμάτια. Γλιστράει όμως τώρα. Πού πονάς? Σου κόπηκε ένα πνοή, σου κόπηκε ένα πνοή. Κάτσε. Δεν στο λέω για κάποιο. Δηλαδή να επανέλθει λίγο το χρώμα σου. Σόκ είναι, δεν είναι τίποτα, δεν έχει τίποτα. Μόνο εσύ. Σου χτύπησε εδώ βλακεία, εντάξει. Θες να παίξουμε στο επόμενο εμείς? Όχι, δεν θα παίξουμε τώρα. Ο Κωνσταντίνος είναι καλά, οπότε